Αυτό που χρειαζόμαστε, λοιπόν, σίγουροι είναι ότι η Ελλάδα δεν τα πάει και καλά σε αυτό το τομέα. Η χώρα μας κατάφερε να κλείσει αυτό το, ένα μεγάλο κεφάλαιο, μάλλον, της διαπραγμάτευσης με τους πιστωτές. Μπαίνει σε μια φάση σταθερότητας και ανάκαμψης. Η ανάκαμψη αυτή και η ανάπτυξη που θέλουμε σε μια μεταμνημονιακή Ελλάδα πρέπει να είναι μια ισόρροπη, βιώσιμη αλλά και πολύ δίκαιη ανάπτυξη, διότι έχουμε περάσει και εποχές όπου είχαμε ανάπτυξη πάνω από 4% και ολοκλήρωση μεγάλων έργων, αλλά καταλήξαμε με πολλά χρέη, με γήπεδα τα οποία παρακμάζουν, με μια κατάσταση τέλος πάντων που δεν τιμά τη χώρα. Νομίζω ότι αυτή τη φορά όμως είναι διαφορετικά. Νομίζω ότι πραγματικά θα δούμε μια φυγή μπροστά εμπρός. Και δεν το λέω αυτό επειδή απλώς είμαι στην κυβέρνηση. Το λέω διότι θεωρώ ότι είναι μια απέτηση πλέον από όλους τους παραγωγικούς φορείς, από όλη την κοινωνία. Νομίζω ότι ο ελληνικός λαός και η ελληνική πολιτεία έχει κάνει το homework που έπρεπε να έχει κάνει και έχει πάρει τα διδάγματα που πρέπει. Και νομίζω ότι αυτό η χώρα για πρώτη φορά έχει εθνικό σχέδιο και εθνική στρατηγική για την ψηφιακή ανάπτυξη αλλά και για την ανάπτυξη των ευρυζωνικών υποδομών και επομένως έχουμε ένα roadmap ως προς το πώς θα κινηθούμε στα μεγάλα, ας το πούμε, έργα και τι θα πρέπει να κάνουμε τους φακέλους των μεγάλων έργων. Εγώ επειδή πρέπει να κάνω και εγώ speed up λόγω του προγράμματος, νομίζω ότι πρέπει, θα πω τρία παραδείγματα για κάποιους παραγωγικούς κλάδους υψηλής προστιθέμενης αξίας, εντάσεως γνώσης και κλάδους οι οποίοι, αν θέλετε, αλλάζουν και το brand της χώρας, μιας χώρας η οποία υποφέρει από τα διεθνή media και αυτό είναι και μια έμεση μορφή προς το διεθνή τύπο, διότι πάρα πολλές φορές στάθηκε πάρα πολύ άδικος με τις προσπάθειες και τις παραγωγικές δυνατότητες και το capacity που έχει αυτή η χώρα να περάσει μπροστά. Ο πρώτος κλάδος, ο οποίος με ενδιαφέρει και πάρα πολύ και είναι και πιο κοντά στο δικό μου το καρτοφυλάκι, είναι ο κλάδος των οπτικοακουστικών μέσων, του Creative Industry. Έχουμε ένα νομοσχέδιο τις επόμενες ημέρες, το οποίο ουσιαστικά βάζει την Ελλάδα στον παγκόσμιο χάρτη των χωρών που θεωρούνται με την ευρεία έννοια film friendly. Προβλέπει την εισαγωγή κινήτρων για την προσέλκυση ξένων, αλλά και εγχώριων οπτικοακουστικών παραγωγών στη χώρα μας. Η Ελλάδα γίνεται επίσης πιο ανταγωνιστική, ιδιαίτερα στον χώρο των video games και του animation, διότι υπάρχουν και ειδικά κίνητρα σε αυτούς τους δύο τομείς δημιουργικής δράσης και το θεωρώ αυτό εξαιρετικά σημαντικό. Το δεύτερο είναι πάλι από τον οπτικοακουστικό κλάδο και αφορά την τηλεόραση. Γνωρίζουμε όλοι στην Ελλάδα την ιστορία της τηλεόρασης και ιδιαίτερα της ιδιωτικής. Είναι έτσι μια πολυτάραχη πάντα συζήτηση και debate, αλλά είναι γεγονός ότι ο δημόσιος ραδιοτηλεοπτικός φορέας μέσα σε λίγους μήνες θα εγκαινιάσει προγράμματα υβριδικής τηλεόρασης. Έχουν ήδη γίνει οι συνεργασίες με τις μεγαλύτερες εταιρείες κατασκευαστών και τους κατασκευαστές τηλεόρασης και αυτή τη στιγμή δουλεύουμε το νομικό πλαίσιο ώστε από το φθινόπωρο να είμαστε έτοιμοι για να φέρουμε την υβριδική τηλεόραση σε κάθε ελληνικό σπίτι. Και το τρίτο παράδειγμα, ένα παράδειγμα το οποίο έχει προκαλέσει έτσι και αρκετά σχόλια πολλές φορές, έτσι ένα πολύ πικάντικο πηγαίο ελληνικό χιούμορ, αλλά έχει να κάνει με έναν κλάδο ο οποίος απαριθμεί πάνω από 40 ελληνικές επιχειρήσεις, έχει έναν ετήσιο τζίρο πάνω από 200 εκατομμύρια και αφορά φυσικά την αξιοποίηση του διαστήματος. Έχουμε λοιπόν σε αυτό το νομοσχέδιο την σύσταση ενός ελληνικού space agency που θα συνεργάζεται βέβαια με το European Space Agency και είναι ένας κλάδος ο οποίος μπορεί να βοηθήσει π.χ. τη γεωργία με στρέμματα γεωργικές καλλιέργειες ακριβίας, με satellite proof προϊόντα, ήδη υπάρχουν 150.000 στρέμματα στην Ελλάδα και βέβαια να ενισχύσει πάρα πολλά R&D τμήματα μαζί βέβαια με άλλου είδους υπηρεσίες που είναι εξαιρετικά σημαντικές, υπηρεσίες πολιτικής προστασίας, άμυνας και ασφάλειας. Θα σταματήσω εδώ γιατί νομίζω ότι πέρασε τα 5 λεπτά. Ευχαριστώ πολύ. Thank you very much and thank you for being brief. That's very much appreciated. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήταν σύντομος, μας βοήθησε πάρα πολύ αυτό. Μπορώ να σας ρωτήσω το εξής. Αναφέρατε τις πρωτοβουλίες που πήρε η κυβέρνηση στους τρεις σημαντικούς τομείς. Ένα πολύ κρίσιμο ζήτημα για τεχνολογία και για τη δυναμική
Τεχνολογίας είναι οι άνθρωποι και η δυνατότητα της Ελλάδος να προσελκύσει τα καλύτερα μυαλά. Αυτό λοιπόν το θέμα του brain drain, της μετανάστευσης δηλαδή των επιστημόνων. Στο Λονδίνο έχουμε πάρα πολλούς εξαιρετικούς Έλληνες οι οποίοι έρχονται, οι οποίοι θεωρητικά θα πρέπει να επιστρέψουν τώρα στην Ελλάδα, έτσι. Έχετε γράψει τους εξαιρετικούς. Γνώρισα όντως και πολλούς εξαιρετικούς νέους που ζούσαν στο Λονδίνο. Αυτό ίσως να είναι κάτι χρησιμό για τη συζήτηση που θα κάνουμε μετά το γεύμα. Εσείς λοιπόν τι κάνετε προκειμένου να διασφαλίσετε ότι α, τα εξαιρετικά αυτά μυαλά δεν φεύγουν από την Ελλάδα και δεύτερον ότι τα ταλέντα των Ελλήνων, οι Έλληνες, οι ταλαντούχοι Έλληνες που είναι έξω θα επιστρέψουν στην Ελλάδα. Νομίζω ότι υπογραμμίζεται ένα από τα πλέον σημαντικά προβλήματα που αντιμετωπίζει αυτή η κυβέρνηση, αυτή η κοινωνία. Έχει να κάνει με το brain drain, με την μετανάστευση των επιστημόνων. Νομίζω ότι αυτή είναι μία μονόπλευρη προσέγγιση του ζητήματος, διότι αυτό που χρειαζόμαστε είναι να έχουμε και brain gain, να κερδίσουμε δηλαδή νέους τελευταίους ανθρώπους. Θεωρώ λοιπόν ότι για κάποιους επιστήμονες δεν είναι ότι καλύτερο να ζήσουν έξω και να σπουδάσουν μόνο έξω. Το θέμα είναι πώς μπορεί η Ελλάδα να γίνει ένας φιλικός τόπος για κάθε ταλαντούχο άνθρωπο. Υπάρχει κάτι το μαγικό σε αυτήν την έννοια των ταλαντούχων ανθρώπων και είμαι σίγουρος ότι οι επόμενοι ομιλητές θα το υπογραμμίσουν αυτό. Και θα δώσουν περισσότερα στοιχεία υπέρ αυτού που θα πω. Θα ήθελα λοιπόν να πω ότι οι ταλαντούχοι άνθρωποι είναι κινητοί, είναι άνθρωποι που κινούνται. Η Ελλάδα λοιπόν είναι ένα υπέροχο μέρος. Ερχόμουν εδώ για την ομιλία και έβλεπα το υπέροχο τοπίο, η Αθηναϊκή Ριβιέρα. Δεν θέλω να ξεφύγω, αλλά η Ελλάδα είναι ένα πανέμορφο μέρος. Αν λοιπόν επενδύσουμε πραγματικά σε τομείς οι οποίοι διατηρούν τους νέους σπουδαγμένους ανθρώπους, αν τους δώσουμε το χώρο και την ευκαιρία για να αναπτυχθούν επαγγελματικά, δεν μιλώ για διαχρηματικές εργασιακές σχέσεις κτλ. Αν λοιπόν το κάνουμε αυτό, αν το κράτος επικεντρωθεί περισσότερο στον δημιουργικό τομέα, media, as well το βεβαίως περιλαμβάνει και τη βιομηχανία του κινηματογράφου, τα μέσα. Θεωρώ ότι η Ελλάδα μπορεί να γίνει ένας εξαιρετικός τόπος για νέους ταλαντούχους ανθρώπους που θέλουν να έρθουν να εργαστούν εδώ. Και με αυτό θέλω να κλείσω είναι ότι οι άνθρωποι μας είναι το μεγάλο μας περιουσιακό στοιχείο σε αυτή την προσπάθεια που κάνουμε να καλύψουμε το χαμένο έδαφος από την καταστροφική ηφαισιακή περίοδο που περάσαμε τα τελευταία 7-8 χρόνια. Άρα, οι Έλληνες είναι ένας σπουδαγμένος, μορφωμένος λαός. Έχουν αποδείξει πόσο καλή μπορεί να είναι, ιδίως στο εξωτερικό, διότι πολύ απλά, να το πω αλλιώς, δεν μπορώ να φανταστώ οποιοδήποτε ακαδημαϊκό Ινστιτούτο στον κόσμο χωρίς κάποιον Έλληνα μέσα. Πρέπει να επενδύσουμε περισσότερο στην υποδομή, στα δίκτυα, στις νέες ψηφιακές αγορές και βεβαίως πρέπει να δώσουμε περισσότερα κίνητρα μεταξύ των οποίων χρηματοοικονομικά και φορολογικά προκειμένου να κάνουμε τους νέους, τους σπουδαγμένους Έλληνες να μείνουν στην χώρα μας. Αναφέρατε πιο πριν την τηλεόραση, την ομορφιά. Στη χώρα μου, σε αυτή τη στιγμή, ένα πολύ γνωστό σοου είναι το Ριβιέρα. Έχετε λοιπόν και στη δική σας Ριβιέρα. Μάλλον μπορείτε την επόμενη σειρά επεισοδίων της σειράς Ριβιέρα να την πούμε Aegean, Αιγαίο, και να γυριστεί εδώ. Να μια ιδέα. Λοιπόν, ο λόγος σε εσάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα μιλήσω και εγώ στα ελληνικά. Καλησπέρα σε όλους. Σας ευχαριστούμε που μας δίνετε την ευκαιρία να συμμετάσχουμε και εμείς και να δώσουμε την άποψή μας σχετικά με την ψηφιακή στρατηγική στη χώρα. Ξεκινώντας, θα ήθελα να πω ότι οι εξελίξεις που έχουμε αυτή τη στιγμή σε παγκόσμιο επίπεδο μας δείχνουν ότι και οι κοινωνίες και οι οικονομίες έχουν πάψει να υπάρχουν με τον τρόπο το συμβατικό που μπορούσαμε να τις αναγνώσουμε μέχρι τώρα. Οι δυναμικές που αναπτύσσονται στην ψηφιακή οικονομία επανακαθορίζουν όλα τα μοντέλα της επιχειρηματικής στρατηγικής, με αποτέλεσμα ήδη τώρα οι μισές εταιρείες του Fortune 500 του 2000 να μην υπάρχουν πια.
Μάλιστα, σύμφωνα με μια μελέτη της Accenture, οι εταιρείες που τώρα βρίσκονται στο δίκτυο 500 της Fortune 500, σε 10 χρόνια δεν θα υπάρχουν και θα έχουν αντικατασταθεί είτε από ανερχόμενες εταιρείες, είτε από άλλες που δεν έχουν ακόμα ιδρυθεί. Η ψηφιακή οικονομία, όπως ξέρουμε, αναπτύσσεται 7 φορές ταχύτερα από την παραδοσιακή οικονομία και συγκροτεί αυτό που λέμε την τέταρτη βιομηχανική επανάσταση, βασιζόμενη σε μια πολύ απλή και βασική αρχή, ότι πλέον υπάρχει συνεχής και αδιάλειπτη συνδεσιμότητα και προσώπων και πραγμάτων. Η νέα αυτή πραγματικότητα για τις επιχειρήσεις δεν επαναπροσδιορίζει μόνο τις σχέσεις των εταιριών με τους πελάτες τους, αλλά αντίθετα ριζοσπαστικοποιεί όλη την παραγωγικότητα και σε όλους τους κλάδους υπηρεσιών ή προϊόντων. Η σημειολογία αυτού του ψηφιακού μετασχηματισμού βασίζεται σε 4 ικανές συνθήκες και μία αναγκαία. Οι 4 αυτές συνθήκες είναι οι εξής. Η τεράστια υπολογιστική ισχύς, η οποία μπορεί να συγκεντρώνεται σε μικρά αντικείμενα. Η χρήση του υπολογιστικού νέφους, του cloud. Η ουσιώδης εξέλιξη πλέον της τεχνητής νοημοσύνης, artificial intelligence. Και τέταρτον, η χρήση πλέον της ανάλυσης μεγάλου όγκου δεδομένων, αυτό που αποκαλούμε Big Data Analytics. Παράλληλα όμως, η αναγκαία συνθήκη που πρέπει να πληρείται δεν είναι άλλη από την ανάπτυξη των δικτύων επικοινωνιών, υψηλών ταχυτήτων όμως, είτε πρόκειται για υποδομές σταθερής μέσω οπτικών ινών, είτε πρόκειται για δίκτυα κινητής ευρυζωνικότητας, 4G τώρα και 5G σε λίγα χρόνια. Αναγνωρίζοντας η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή την κρισιμότητα των δικτύων, ήδη από το 2010 έχει θέσει σαν ψηφιακό θεματολόγιο 3 συγκεκριμένους στόχους μέχρι το τέλος της δεκαετίας, μέχρι το 2020. Ο βασικότερος από αυτούς υποδεικνύει ότι μέσα σε λιγότερα από 3 χρόνια ο μισός πληθυσμός της Ευρώπης θα πρέπει να είναι διασυνδεδεμένος με το διαδίκτυο με ταχύτητες που δεν θα είναι μικρότερες των 100 Mbps. Οι περισσότερες χώρες έχουν ξεκινήσει ήδη την προσπάθειά τους για να πετύχουν αυτούς τους στόχους. Ήδη, μάλιστα, στην Ευρώπη η ψηφιακή οικονομία αναπτύσσεται με 12% το χρόνο, ενώ ετήσια δημιουργεί 5 θέσεις, νέες θέσεις εργασίας για 2 που χάνονται από την παραδοσιακή οικονομία. Ενώ παράλληλα 7 εκατομμύρια άνθρωποι ήδη δουλεύουν στην ψηφιακή οικονομία της Ευρώπης. Το 50% όλων της αύξησης της παραγωγικότητας των υπολείπων κλάδων στην Ευρώπη βασίζονται στην ψηφιακή οικονομία. Τι γίνεται όμως στη χώρα μας? Ο πιο αξιόπιστος δείκτης για να μετρήσουμε την απόδοση της χώρας μας στην ψηφιακή οικονομία είναι ο λεγόμενος ψηφιακός δείκτης οικονομίας και κοινωνίας, ο γνωστός DESI. Αυτό είναι ένας δείκτης ο οποίος αποτελείται από ένα υποσύνολο δικτών ποσοτικών και ποιοτικών και ποσοτικών και αποτυπώνουν στην ουσία την ψηφιακή εξέλιξη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της κάθε χώρας ξεχωριστά. Σε αυτό το δείκτη διαπιστώνουμε ότι παρόλο του γεγονότος ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση αναπτύσσεται με 21% κατά μέσο όρο, το ψηφιακό χάσμα είναι τέτοιο ώστε η Ελλάδα ήδη να βρίσκεται στην 26η θέση από τις 28 συνολικά. Τι δηλώνει αυτό? Με τον πιο κατηγορηματικό τρόπο, την έλλειψη ψηφιακής ωριμότητας. Παρόλες τις ασφιχτικές συνθήκες στις οποίες δραστηριοποιείται η επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα, υπό καθεστώς μακροχρόνιας πιεστικής οικονομικής ύφεσης, δεν θα πρέπει να παραγνωρίζουμε το γεγονός ότι η έλλειψή μας σε ψηφιακές δεξιότητες και ψηφιακή τεχνολογία είναι διαχρονικές και είναι δομικές. Και επίσης αγγίζουν και τον δημόσιο αλλά και τον ιδιωτικό τομέα της οικονομίας. Υπάρχει απουσία ψηφιακού οράματος, το οποίο θα συνοδεύεται από συγκεκριμένη στρατηγική, αλλά πολύ περισσότερο υπάρχει έλλειψη συγκεκριμένου πλάνου δράσης και παρακολούθησης των δικτών αποδοτικότητας πέραν από τους κοινοβουλευτικούς κύκλους, δηλαδή με ορίζοντα μεγαλύτερο της κάθε κοινοβουλευτικής τετραετίας. Αυτός ο κατακαιρματισμός έχει οδηγήσει σε λυπή σχεδιασμό και αποσπασματικές και αναποτελεσματικές δράσεις, οι οποίες κατά κύριο λόγο έχουν χαμηλό αποτέλεσμα. Πρόσφατα, βέβαια, η πολιτεία έχει επιδείξει δραστηριότητα στη διαμόρφωση αυτού του ψηφιακού μέλλοντος και υπάρχουν μια σειρά από σημαντικές πρωτοβουλίες.
Η πρώτη είναι η θεσμοθέτηση του Υπουργείου Ψηφιακής Πολιτικής και μάλιστα και της σχετικής γραμματείας. Το δεύτερο είναι η εκπόνηση της Εθνικής Ψηφιακής Στρατηγικής 2016-2021, η οποία έγινε πέρσι. Και τρίτον, η προώθηση των δράσεων για τα δίκτυα νέας γενιάς. Μάλιστα, ήδη έχουν ολοκληρωθεί επιτυχώς οι δύο πρώτες φάσεις της διαγωνιστικής διαδικασίας από την Εθνική Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών για τα δίκτυα νέας γενιάς, καθώς και επίσης η νομοθετική παρέμβαση που έχει ήδη πραγματοποιηθεί για την ενσωμάτωση της κοινοτικής οδηγίας περί της μείωσης του κόστους ανάπτυξης των ευρυζωνικών δικτύων στη χώρα. Ειδικά οι δύο τελευταίες δράσεις είναι δράσεις ορόσημο για την επενδυτική εμπιστοσύνη στη χώρα, ειδικά σε ένα τομέα που απαιτεί έντονη κεφαλαιακή διάρθρωση όπως είναι οι τηλεπικοινωνίες. Very quickly, because we're running out. Sorry. Could you be just one moment? Αν μπορείτε να επιταχύνετε, yeah, yeah. Γιατί έχουμε okay. μόνο ένα λεπτό. Για τις τηλεπικοινωνίες μόνο, αυτό που θέλω επίσης να τονίσω, είναι ότι ίσως είναι ο μοναδικός κλάδος που επενδύει παρά την παρουσία της κρίσης στη χώρα μας από το 2008 ανελιπώς. Παρά το γεγονός ότι στα τελευταία 8 χρόνια ο συνολικός τζίρος της αγοράς έχει μειωθεί κατά 50%. Εντούτοις, αποτελεί τον 7ο πιο σημαντικό κλάδο από τους 62 της χώρας μας και οι επενδύσεις σε δίκτυα ξεπερνούν τα 600 εκατομμύρια κάθε χρόνο. Μόνο η εταιρεία μας τα τελευταία χρόνια έχει επενδύσει πάνω από 500 εκατομμύρια ευρώ. Το 100% της λειτουργικής κερδοφορίας της εταιρείας μας κατευθύνεται σε επενδύσεις πάνω σε δίκτυα. Κλείνοντας, αφού ο χρόνος είναι περιορισμένος, θα ήθελα να δηλώσω ότι οι τηλεπικοινωνίες δεν αποτελούν μόνο ένα απλό κλάδο της ελληνικής οικονομίας. Αποτελούν το ψηφιακό επιταχυντή της ελληνικής οικονομίας και έτσι θα πρέπει να έχει αντιμετωπιστεί. Με πρόσφατη μελέτη που ήδη έχει διεξάγει η Accenture για τον ΣΕΒ, έγινε κατανοητό ότι με συγκεκριμένη ψηφιακή στρατηγική και παρακολούθηση των συγκεκριμένων έργων, η ψηφιακή ωριμότητα της χώρας μπορεί να ανέβει 5 με 8 μονάδες. Και αυτά δεν είναι νούμερα, αντιστοιχούν σε αύξηση του ΑΕΠ την προσεχή πενταετία από 2,6 έως 4%. Αυτό αντιστοιχεί σε 50.000 νέες θέσεις εργασίας, άρα σε ανάσχεση όλου του κλίματος αυτού, του brain drain, για το νέο επιστημονικό δυναμικό στο οποίο αναφέρθηκε ο κ. Γενικός. Ελπίζω ότι όλοι, και δημόσιος τομέας και πολιτεία και ιδιωτικός τομέας, πρέπει να λάβουμε τις συγκεκριμένες ευθύνες και τις πρωτοβουλίες που μας αρμόζουν, ώστε η χώρα να έχει το ψηφιακό μέλλον που της αξίζει. Όχι όμως απλά με βερμπαλισμούς, αλλά με συγκεκριμένο σχεδιασμό, έγκαιρη προετοιμασία, αλλά κυρίως με παρακολούθηση των δικτών απόδοσης των συγκεκριμένων δράσεων. Ευχαριστώ. So you've very eloquently said, I think, very clearly the importance of such a diet, how it lays the foundations for all sorts of other things. You've also, I think, mind concentratingly said that Greece is in 26th place, and you called for an action plan. Και αλλά επισημάνατε αυτό ότι έχουμε την 26η θέση ως χώρα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Περιγράψτε μας, λοιπόν, δύο βασικά πράγματα πρέπει να γίνουν αύριο το πρωί, προκειμένου η Ελλάδα να καλύψει το χαμένο έδαφος. Ποιες είναι, πολύ σύντομα, έτσι, ποιες είναι οι απόλυτες προτεραιότητες προκειμένου να καλύψουν το κενό. Νομίζω ότι η πιο σημαντική παράμετρος για να έχει μια καλύτερη θέση η Ελλάδα σε αυτή την ψηφιακή αγορά είναι η ανάπτυξη νέων δικτύων, των νέων ευρυζωνικών δικτύων μεγάλης ταχύτητας που ήδη προετοιμάζονται. Υπάρχουν δύο σημαντικές παράμετροι οι οποίες επηρεάζουν τη θέση μιας χώρας. Πρώτον, είναι οι ψηφιακές ικανότητες του πληθυσμού και δεύτερον είναι τα μέσα διευκόλυνσης, τα enablers. Από πλευράς επενδύσεων, μιλούμε αυτή τη στιγμή για τους διευκόλυνσεις και τα λεφτά που προέρχονται για αυτά τα νέα δίκτυα. Ήδη, in broadband investments from private sector. And complementing this infrastructure, we can have already approved by the European Union funds at the height of 400 million. So if we complement these things, we are absolutely sure
that we will be in 3 years in the position to have more than 70 or 75% of the population covered with more than 100 megabits per second speeds, which is a crucial milestone. The private investments have already been started. So the second phase, the public funds must be also kicking in the table, and that's it. And the second one is all this digital capability for the population, which has to do mainly with the education system, with the organization of what kind of new scientists we would like to produce, for example, like IT guys that we are lacking here in Greece. I think these are the two major pillars. Okay. Very good. Costa. Thank you very much. Good afternoon to all, to the participants of the conference, and to the economists that organizes the conference, and also for the organizers to putting the digital element as part of the conference, and also for the participants, for the conference organizers that invite me in a panel with such a great panelists, and putting me 13 in a row. Why 13 in a row? Because now I have heard what the others have said. They have covered all the bases I had in mind, so I can sit back and relax and enjoy, I guess, right? No, well, you can't. You have to be controversial. Yeah, no, no, no. But you have to give us thoughts that make us talk over lunchtime. Exactly. So. That's a good point. Now, I'll speak in English because digital has a lot of vocabulary in English, so I don't want to speak in Greeklish. Now, what's the point? Here we have a kind of technology, digital, that disrupts the world, and the disruption comes fast. The other day I was observing in the downtown Athens a lot of renovation in various real estate, apartments and so on. And I went to a friend of mine and said, gosh, that's great. The economy is picking up. That's what economists think. When the real estate is picking up, that's a leading indicator for the economy. That's good news. He said, well, it's Airbnb. I said, what about it? People are renovating their apartments, and they put their apartments available to Airbnb for the tourists to be able to not go to a hotel, but to an apartment. Airbnb, over a weekend, disrupts the hotel model here in Greece. The point is, technology is always disruptive, but technology, through globalization and through the internet, does the disruption yesterday, not tomorrow. So all of us, we don't have enough time to adjust to the disruption of the technology. That's the major challenge. Mr. Georgiakis talks about disruption that disrupts the business models of companies. I'm a management person. I don't know technology, but I teach management. The question is, how do we deal with the effects of technology, digital and so on, telecommunications, on the company, on us? Actually, we have to change the learning model we all follow. In which direction? Traditionally, we go to school, and after graduation from university, we might end up getting another degree. So we acquire some skills, and we hope that these skills will give us 20 years or 30 years of professional experience. That's not the case. The disruption is going to disrupt the way we are operating, and the disruption is going to disrupt, is going to make our competencies obsolete. So we need to get into a mindset on how to learn, being brave enough to unlearn, and being smart enough to relearn. And this should happen all the time. This should happen through schooling. I'm the dean of a business school, so that's what we are doing for life. This should happen through individual initiatives. I read in the news that there are learning cycles over the internet where people are getting together and they learn together. They learn the new things together and they develop competencies. And since I have 1 minute and a half, one last point.
and I would easily bet my salary on it. And you know that academics are risk averse, so we don't easily bet things. I think that digital is a great opportunity for this country, for our country. Why? Because through digital, you become global overnight, micro multinationals, and digital needs human capital. And we do have human capital in this country. We have to change the schooling systems. We have to change the programs we are offering, including ALBA as well. We have to change people's minds that I have done my master's degree and then I'll go to school never again. But we have this opportunity. I see companies, because at ALBA we collaborate with a lot of companies here and around the world. I see companies here in Greece that they are growing 10% per month, not per year. Per month. But these are companies that are on digital and they are selling their services, not in Greece, but around the world. So the point is, if we want to keep the talent here, this is what we need. An ecosystem where we work here, we enjoy the nice weather, and we sell our services around the world. And digital gives us this opportunity. And I think that this is a great opportunity for the country. Thank you. Thank you very much. Now, I'm sure that everybody in this room is having their lives disrupted by digital in some form or other. There's not a business in the world that is not being disrupted. How about your business? How are you being disrupted by your, you talked about this continuous education that has to happen, but are you disrupting yourselves to deliver it? Oh, boy. A few months ago, a group of very well-known managers in this country, they came to my office and they told me, if you don't change your curricula at ALBA, your programs at ALBA, you will obsolete in 2 years. Obsolete, meaning you don't exist. I went back to my team and said, guys, that's what these people said. And if we don't do it, we will be obsolete. We have heavily redesigned everything. We are now including digital skills in our programs, and we are disrupting ourselves in order to help participants in our programs develop the necessary capabilities, agility, innovation, creativity, adjustability for the disruption that we are seeing. So we are disrupting ourselves because we have no choice in terms of that. Thank you. Well, I hope we have a disruptive conversation over lunch. We're very short of time. I'm going to ask each of you for literally your 30-second take on one question, which is implicit in what a lot of you have been saying. So you talked, for example, about the number of jobs that are created for every investment in digital, 5 jobs created for every 2 that are lost. But one of the big concerns about technological change and artificial intelligence is precisely that it's going to disrupt employment and there are going to be a lot of job losses. So I want to ask each of you to give your very quick take on the impact of jobs on this very rapid technological change. Is it going to be ultimately a socially beneficial change, or is it going to be a socially very difficult change with perhaps mass joblessness as a result? Do you want to go first? I'm not sure if I really understood the question, to be honest, because what I believe is that the point is not just it's not a numerical thing. So let's everybody disrupt ourselves, the market, the state, all actors, all stakeholders. And I think this is something that everybody is avoiding so long in Greece. Now, this is not the case. The case is clear. Like it or not, there will be technology disruption. Either you adapt it or you stay behind. We are a latecomer. We know that we are 26 out of 28 countries in Europe, but again, it's not a numerical thing. There are a few tricks, and you can change that easily. Easily. The point is to have a very solid restructuring of the production model here, and to have, of course, to be very, very decisive on the reforms that we need to follow. The good news, as the previous speaker said, is that
human capital is here. Greece is a nice place. The good thing is that, yes, digital disruptions, technologies have a global reach. So a small country like Greece can suddenly become a hub of very, very specific niche markets. Let's be honest, we cannot compete London, except the weather, of course, and the food. But we cannot compete this big metropolitan or other big countries with productive capacities, NGA, faster connectivity, and all of that stuff. So in my view, I'm optimistic, because as I said, there are two strategic plans about the digital strategy, about the NGAs. But I think we have to, perhaps you will like what I will say now, we need more Anglo-Saxon pragmatism in how we deal with things, because we have to run fast. I'm not sure that Anglo-Saxon pragmatism is very much at the moment. Well, no. They're not very evident at the moment, but anyway, yes. For me, to this specific question, when I was a student 20 years ago, and it's one of the Greek colleagues here, they will understand, we had, in order to enter to the university, we had to write also one of the lessons that we have to be examined. It was essay. And we were preparing for that, and the most important thing at that time, it was how technology will substitute human capital. 20 years ago. It was always the burning issue. What I have been taught out of this path is that it will never do. It just changed the skills. Even with AI and It just changed the skills and the capabilities that humans has to produce. Then we had workers manufacturing a car or something. Now it will be through artificial intelligence, we will have a robot do that. But then we need humans to program the robot, to monitor and create a better robot. So in any case, we will just need a shift of the new paradigm. So one shouldn't have a static idea of what the jobs available are. It's very dynamic. The environment will change, and the skills and the capabilities that are needed, as the Dean said, will be changed, and are changing as we speak. Costas, very briefly, last word. Yeah, every technology is a major shakeup. Every technology makes some professions obsolete and creates new professions. In the past, because the effects of the technology were evolving gradually, we had enough time to adjust. Now we don't have enough time to adjust. If you ask me what will be the top 10 professions 2 years down the road, the simple answer is, I don't know. You don't. So the point is that what we need to do is we need to make sure that all of us are agile enough to adjust to that exactly that I don't know. My wife asks me, I have teenagers, what should we do with the kids? I said, I don't know. Let's teach them how to adjust. That's the bottom of the line, okay? And this is the name of the game. And we have no way to go, right? Thank you very much. Well, I think this conversation actually will be, in a sense, continued in our discussion after lunch on the Greek business environment, which is very related to this, so we look forward to that as well. One thing that technology does not change is the need to eat and have lunch. So we'll move on to that. But meanwhile, please thank all our panelists for a fascinating discussion. Yes. Thank you very much.